Λοιπόν, σήμερα θα μάθουμε μια διαφορετική σφολιάτα. Μια γρήγορη, δεν πάμε να καταργήσουμε την άλλη. Αλλά σε περιπτώσεις που δεν έχουμε, προκειμένου να αρχίσουμε να κάνουμε τα διπλώματα και να περιμένουμε τα μισά ώρα, θα προσπαθήσουμε να βγάλουμε μια καινούρια σφολιάτα που θα την κάνουμε εκεί τώρα και θα δουλεύετε κατευθείαν. Και στην ποσότητα που εμείς θέλουμε. Κατευθείαν. Εντάξει, για να την κάνουμε λοιπόν αυτή θέλουμε 1 κιλό αλεύρις κυρό για ψωμί. Εντάξει, στην πασίνα του μίξερ. 2 κουταλάκια του γλυκού αλάτι. Ορίστε. 1, 2. 2 κουταλάκια του γλυκού ζάχαρη. 1, 2. Να πάει ένας στην αποθήκη να φέρει το ξύδι, το έχω ξεχάσει. Ξύδι. Ξύδι. Και 2 ποτήρια του νερού, χυαρό νερό. 1. Δεν το βάζω όλο. Μάλλον θα το βάλω. Θα κλέψω λίγο για να δω το αλεύρι. Γιατί πολλά από τα αλεύρια που δουλεύουμε δεν τραβάνε τις ποσότητες. Το κρατάω, αλλά θα το βάλουμε. Γιατί βάζουμε χυαρό νερό και όχι κρύο. Για να δουλευτεί πιο γρήγορα. Θα δείτε τώρα τι θα γίνει. Το ξύδι. Το ξύδι. Ανοιγμένο. Πώς θα το ανοίξουμε, δηλαδή. Ανοιγμένο είναι, μπράβο. Ξύδι. Κουρού κάνουμε. Θυμάστε τι κουρού. Εντάξει. Λοιπόν, έτοιμοι. Βάλτε το να ζυμωθεί. Στο ζυμωτήριο. Πάμε. Για φέρτε το ποτήρι το νερό που κρατήσαμε. Θα χρειαστεί. Δηλαδή μπορεί να πάρει και παραπάνω νερό. Αναλόγως τώρα την ποιότητα. Την ποιότητα. Αυτό μπορεί να πάρει. Θα φέρτε το τσαγερό με το υπόλοιπο νερό, γιατί μπορεί να φέρει. Θα το δούμε. Έλα το τσαγερό. Προσπαθούμε να πετύχουμε ένα μαλακό ζυμαράκι που να μην κολλάει στα χέρια όμως. Που να μην κολλάει στα χέρια. Γιατί δεν πάει μόνο να κάνουμε ζυμάρι. Άμα κάνουμε μια πέτρα και δεν μπορούμε να τη δουλέψουμε, πώς. Σημασία είναι να γίνει μαλακό, μπορεί να πάρει και λίγο παραπάνω νερό. Να είναι μαλακό να μπορεί να δουλευτεί. Θα δείτε γιατί. Ενάμιση με το 6 δια 6. 3,18, 250 γραμμάρια το καθένα. Ποιος θα κάνει μπαλάκια. Έτσι. Κανονικά θέλει λίγο ξεκούρασμα αυτό, Λοιπόν, έλα. Τέλειωσε αυτό. Για τα πίσω, με τα αλεύρι. Πάμε, σαλάκι. Πλάστη έχουμε. Πάμε. Λοιπόν, τώρα. Κανονικά πρέπει να τα αφήσουμε να ξεκουραστεί. Γιατί
Δεν τα αφήνουμε, δεν προλαβαίνουμε όμως τώρα και δεν θα τα αφήσουμε. Βαλέτε το τσουβάλι, παρακαλώ. Το τσουβάλι. Λοιπόν. Πάτε τα ένας. Δεν μπορώ να πέσω. Πάτε τα ένας. Δείτε. Κάνουμε ένα σμαράκι. Θα μπορούσα να το κόψω, σε μεγαλύτερα κομμάτια, αλλά για να δείτε ότι μπορούμε να το πετύχουμε και το ανοίγουμε σε λεπτό φύλλο. Αν το αφήναμε να ξεκουραστεί, θα άνοιγε πιο εύκολα. Τώρα θα ζοριστούμε αναγκαστικά. Ποιος θέλει να μου πει πώς πετύχαμε αυτό εδώ. Τι είναι αυτό καταρχήν. Μαργαρίνη, πώς πετύχαμε αυτή τη λυφή. Ζεστάναμε το μισό και το άλλο το βάλαμε κρύο. Ζεστάναμε το μισό και το άλλο μισό το βάλαμε κρύο. Το ανακατέψαμε. Και Ρίξτε. Το ανακατέψαμε και έγινε αυτό το πράγμα. Δώστε μου ένα ανακάτεμα. Γιατί έτσι θα χρησιμοποιήσουμε το βούτυρο τώρα σαν επάλυψη. Θα δείτε γιατί. Να θυμάστε ότι το φύλλο πρέπει να ξεκουράζει. Διότι κοιτάξτε πώς με ταλαιπωρεί τώρα. Κάνουμε λοιπόν ένα στρογγυλό φύλλο. Βλέπετε, είναι αρκετά λεπτό. Η σφολιάτα από τι αποτελείται? Από αλεπάγγυλες στρώσεις, το οποίο λιώνει, μαργαρίνης βέβαια, με την υγρασία που περιέχει σπρώχνει τα στρώματα από πάνω, τα στρώματα της γλουτέλης και φουσκώνει τη σφολιάτα. Δηλαδή το φούσκωμα της σφολιάτας είναι από το βούτυρο που περιέχει και την εξάρτηση της τυχόν υγρασίας που περιέχει η μαργαρίνη. Λοιπόν, να, το βλέπετε? Κοιτάξτε τώρα εδώ την πατέντα. Κάτω το ψήμα. Τι θα κάνετε εσείς? Παίρνουμε και το αλήφουμε. Να το. Τόσο πολύ. Τα άλλα που θα ανοίξετε, εσείς θα τα ανοίξετε πιο λεπτά. Εντάξει. Παίρνουμε λοιπόν αυτό και κάνουμε αυτό το πράγμα. Ναι, το μισό. Σαν κρέπα. Το μισό να το. Το γυρίζουμε. Εδώ. Και με τα χέρια που κάνω το ζυμί. Με τα χέρια δεν το έχω δοκιμάσει, δεν ξέρω να σου πω. Και τι έχουμε? Τι έχουμε? Το φάκελο της σφολιάτας. Στο ψυγείο, το βγάζουμε, το ανοίγουμε, είναι έτοιμο. Αμέσως. Εύκολο. Τίποτα, 10 λεπτά στο ψυγείο. Κάνε ένα πιατάκι.